Άντε τε κυρία, προσώ. Τι είναι, Βαγγέλη? Έχεις να δώσεις μια ασπιρίνη στην κυρία? Πώς, ευχαρίστως. Και νεράκι. Πώς? Και ένα ποτηράκι νερό, κυρία, πρόσω. Α, αυτό το νερό. Τι το θες το νερό? Την πίνεις στο τρένο. Καλά, άμα δεν προλάβω θα την πιω στο τρένο. Άμα είναι να φύγει το τρένο θα σφυρίξει. Άντε κυρία Φρόσο. Άντε κυρία Φρόσο. Ορίστε. Άντε ρολολότα, άντε ρολολότα. Σφύριξε Καλά, το Βιλαλάκη, τρένο. θα με πνίξεις. Σφύριξε το τρένο. Μπα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Α, σε ευχαριστώ τώρα, ευχαριστούμε. Σε μένα, πέρα, βρε. Σε μένα, σε μένα. Ρε, τι κάνεις, ρε. Τραβάς, Σπρώξε, ρε. σπρώξε, κύριε. Τι κάνεις, Χριστιανέ. Πάτε, σειράκι. Τι κάνεις. Τι σπρώχνεις από εδώ. Άντε, ρε, παιδιά. Θα κάσω το τρένο, ρε, παιδιά. Γιατί δεν πάτε έτσι, κύριε. Πάει έτσι, πάει. Μίλα, Χριστιανέ μου. Σταμάτα το! Ποιο? Το τρένο, την ταχεία, την οτομοτρή. Πώς θα τη σταματήσω? Αχ, κούνατε το ρημάδι αυτό το. Τι το κρατάς το ρημάδι, κούνατε. Είσαστε επιβάτης οτομοτρής. Αχ, ερωτήσεις τώρα κύριε Στασμάρχα μου. Και τη χάσατε. Τη χάσαμε κύριε Και Στασμάρχα. πώς τη χάσατε? Από τη μια η Σεντούκα, από την άλλη η Ασπιρίνη τη χάσαμε. Και σε ένα πάλι κύριε Στασμάρχα, σου δώσε υπηρεσία μια σφυρίχτρα και όλη την ώρα φρου. Και όποιος πήγε έφυγε και όποιος μείνει έμεινε. Τι να σας πω, λυπάμαι πολύ. Άμα λυπάσαι εσύ εμείς τι πρέπει να κάνουμε τώρα κύριε Στασμάρχα Μα μου. και εσείς πάλι χαρά στο σταθμό. Τι μαριά είναι το, κατεβαίνουν οι επιβάτες. Δεν κατεβαίνουνε, έτσι και κατέβουνε. Άντε ρε λολότα με την Ασπιρίνη σου. Γιατί φταίω εγώ, αυτοί που φράξανε την πόρτα φταίνε. Και τι ώρα περνάει άλλο τρένο. Αύριο το πρωί στις 10. Αμαν, αύριο. Και μέχρι τότε δεν περνάει τίποτα άλλο. Τίποτα. Λολότα. Και τι είναι εδώ πέρα είπαμε. Θυμαριά. Θυμαριά, άντε λολότα με την Ασπιρίνη σου. Μ' άρεσε που θες και νερό. Τι το θες το νερό. Οι βαλίτσες μας τι θα Οι βαλίτσες γίνουνε? μας. Μην ανησυχείτε, θα ειδοποιήσω στο σταθμό Θεσσαλονίκης, θα τους κρατήσουν εκεί. Ωραία, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αχ, Παναγία μου, τι ήταν αυτό το πράγμα. Και τι είπαμε πως είναι εδώ πέρα. Θυμαριά. Και τι είναι αυτή η θυμαριά. Α, χωριουδάκι. Χωριουδάκι, Χωριουδάκι αλλά κόμβος. Ορίστε. Κόμβος λέω. Α, είναι κόμβος. Αν πέ μου τότε να ησυχάσω. Πω, λολότα σε κόμβο πέσαμε. Τι θα κάνουμε τώρα? Τι να κάνουμε, λολότα. Όπως ήρθαν τα πράγματα, εδώ θα περιμένουμε σαν αύριο. Μπορεί να κάνουμε και τίποτα άλλο. Υπάρχει κανένα ξενοδοχείο εδώ πέρα, κύριε, καθαρό. Δυστυχώς. Ακαθαρτό. Δεν έχει ξενοδοχείο. Τότε τι κόμβος είναι. Δηλαδή, μας έκαψες με το σφυριξτράκι σου. Τι να σας πω κι εγώ. Τι να μας πεις και τι να σου πούμε τώρα. Αφού καμιά φλογέρα υπάρχει. Τι πράγμα. Φλογέρα λέω. Τι να την κάνετε τη φλογέρα. Τι, όπως πάμε θα τη στήσουμε σε καμία ραγούλα. Να μην έχουμε και καμιά φλογέρα να τρανάει η ώρα. Τι λες τώρα? Άσε με ρολότα. Άσε με ρολότα. Έχω δει κι άλλους κόμβους κύριε Σταθμάρχα. Αλλά αυτό το δικό σου κόμβο δεν έχω ξαναδεί. Με συγχωρείτε, δεν έχω και την τιμή να σας γνωρίζω. Μακρικώστας. Λαλάκης Μακρικώστας. Μολφέτας πολύ ευτυχής. Εγώ όμως πολύ δυστυχής κύριε Σταθμάρχα μου. Αν ήξερες πόσο δυστυχής είμαι.